Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, here we go. Καλησπέρα, ονομάζομαι Παντονάκης Ελευθερίας, είμαι 27 χρονών. Είδα αυτή την ιδέα πριν από περίπου 9 μήνες και πραγματικά μου έχει αλλάξει τη ζωή. Μέσα από αυτή την ιδέα κατάφερα να αποκτήσω ελευθερία χρόνου και χρήματος. Είσαι εσύ από τους ανθρώπους που τους αρέσει να έχουν τον απόλυτο έλεγχο για κάθε πτυχή της ζωής? Τότε ακολούθησέ μας δίπλα.